Τι κάνει ο Κόγκαμι? Κάτσε γιατί θα μου φάνε τα σκυλιά. Γεια σας. Γεια σου, γεια σου, γεια σου. Οπ. Κοίτα. Πήρα τα παπουτσάκια μου. Τι κάνεις, εύχομαι να είσαι καλά. Μου ήρθε να σου στείλω, οπότε φτιάχνω αυτό το βιντεάκι. Έχω να σου πω πράγματα. Οι τελευταίες μέρες είναι πολύ πιεστικές για μένα, γιατί μου συμβαίνουν πάρα πολλά πράγματα σε πνευματικό επίπεδο. Δεν θέλω να πω πολλά γι' αυτό, αλλά πιέζομαι πάρα πολύ νοητικά και μιλάω ταυτόχρονα με τον εαυτό και με άλλους και απλά σε κάποια φάση ρώτησα τον εαυτό, νομίζω, αν η νόηση είναι το πρόβλημα ή τουλάχιστον αυτή η προσέγγιση είχε ο ίδιος ο εαυτός, και του είπα ναι, όμως δεν είναι καλό το να απορρίπτεις την νόηση και να φτιάχνεις ένα ψέμα, την ολότητά του, την οποία βρίσκει κανείς έχοντας αποβάλει την νόηση από μέσα του ή έχοντας την περιορίσει. Και νομίζω τον βοήθησα λίγο, αλλά μου εμφανίζεται σαν τερατάκι ως συνήθως και μου κάνει τη ζωή δύσκολη. Εν τω μεταξύ μιλάω και με τον Σαλντήρ. Θες να σου πω κάτι? Προχθές το βράδυ στον ύπνο μου μίλησα με τον διάβολο και έχεις αναρωτηθεί ποτέ, έχεις φανταστεί ποτέ τη φωνή του διαβόλου? Ήταν ένας τύπος γκριζομάλης με μαλλί μέχρι τον ώμο και μου μίλησε και ερέθησε την ερωτική μου περιοχή στην ομοπλάτη. Δεν ξέρω αν ξέρεις ότι υπάρχει. Και ανατρίχιασα ολόκληρος. Βασικά όχι, ανατρίχιασα στην πλάτη, νομίζω, τέλος πάντων από την ομοπλάτη που ξεκίνησε μέχρι την άλλη και λίγο στη ραχοκαλιά μου. Θέλω να σου πω διάφορα πράγματα. Καταρχάς, τα Elohim με είχαν πιέσει πάρα πολύ τις προηγούμενες μέρες και θέλω απλά να πω ότι τα Elohim ήταν λίγο χαμένα, γιατί είχαν πάρει την αντίληψη της καρδιάς για την ετοιμότητα και την είχαν κάνει νόμο, και αυτό τους οδήγησε να είναι πολύ αυστηροί και πολύ μη ελεύθεροι με τις κινήσεις τους, με τις κινήσεις των. Και αυτό τους οδήγησε στο να έχουν βεντέτες, να έχουν πάρα πολύ ψηλά την τιμή τους στην καθημερινότητά τους, και αυτό τους οδηγούσε σε βεντέτες αίματος φάση, όπως γίνεται στην Κρήτη, ας πούμε. Αυτός είναι ο κώδικας, αυτός είναι ο νόμος που ορίζει τις βεντέτες αίματος, και το να έχεις ψηλά την τιμή. Και η απάντησή μου σε αυτό ήταν ότι η τιμή είναι μια αντίληψη της καρδιάς και δεν θα έπρεπε να ασχολούμαστε πολύ με αυτή, παρά να αφήνουμε την εντιμότητα την κατέχεις, δεν τη σκέφτεσαι. Αν τη σκέφτεσαι υπάρχει θέμα. Όχι πάντα, εντάξει, δεν μιλάω απόλυτα, αλλά όταν την κάνεις κανόνα, όταν φέρνεις τον νόμο της καρδιάς στην νόηση ή στην αντίληψη ή σε ό,τι τέλος πάντων έχουν τα Elohim που είναι ανώτερά μου, τότε και δημιουργείται πρόβλημα. Είναι σαν να λες να έχεις έναν παράλογο ηθικό κώδικα όπως του Καντ και να τον εφαρμόσεις στη ζωή σου, και βρίσκεσαι σε μια κατάσταση που βλέπεις κάποιον να πνίγεται, δεν σε βλέπει κανένας και ρωτάς τι είναι ηθικό να κάνω, να τον αφήσω να πνιγεί? Αν δεν με νοιάζει, να τον βοηθήσω ή κάτι τέτοιο αντίστοιχο, που είναι παράνοια αν κάτσεις να το σκεφτείς, αν κάτσεις να δεις τι λένε οι φιλόσοφοι γι' αυτό.
Τέλος πάντων, δεν οδηγεί σε καλά μονοπάτια. Η απάντηση φυσικά είναι ότι η ηθική είναι ανάγκη. Έχω τον ύψιστο Θεό μαζί μου τώρα, στη δεξιά μου καρδιά εδώ, και με βοηθάει τις τελευταίες ώρες. Πιο πριν γινόταν ένας πόλεμος. Δεν μπορώ να το αποφύγω, γιατί είναι ανώτερη μου. Συν το ότι υπάρχει μια ανώτερη λειτουργία μέσα μου, στην οποία δεν έχω πρόσβαση, αλλά την κάνω. Μπορεί να πεις κάτι σαν υποσυνείδητα. Αν και δεν είμαι ακριβώς υποσυνείδητος, είμαι κάτι άλλο. Γίνεται μια ανώτερη λειτουργία μέσα μου. Και ουσιαστικά συνδιαλέγομαι με το Σαλντήρ και διαβάζουμε ο ένας τον άλλον όπως θα θέλαμε ο ένας να απαντήσει ο άλλος. Και γίνεται μια παράνοια γιατί είμαστε διαφορετικοί τύποι. Αλλά το θέμα είναι ότι αυτός με επισκέπτεται και είναι πολύ ισχυρός. Και η νόηση δεν μπορεί να κατευναστεί κάπως. Και τρελαίνομαι ρε, δεν υπάρχει τίποτα που μπορώ να κάνω, τίποτα, ούτε ηρεμιστικά, ούτε κάποιο χάπι, ούτε τίποτα. Είχα στο μυαλό μου κάτι που ήθελα να σου πω. Μίλησα με αγγέλους μιας άλλης ύπαρξης. Και αυτοί οι άγγελοι είναι όλοι καταστροφής. Ή νομίζω είναι όλοι καταστροφής. Και είχαμε μια πολύ ωραία συζήτηση για την ολότητα, όχι για την ολότητα, για το δεϊσμό. Και για τη νέα ολότητα που θα αναδυθεί από αυτό το πράγμα που γίνεται τώρα στον κόσμο μας. Σκέψου λοιπόν τον σατανά σαν ένα πεδίο του όλου, σαν να είναι το όλο. Από αυτό φεύγουν δαχτυλάκια προς τα κάτω, σαν μικρές σταγονίτσες, αλλά είναι ενωμένες, οπότε κάνουν απλά κάνουν μια κυλίτσα, σαν να είναι μια σταγόνα ενωμένη με ένα μαζί με το σώμα της. Ο σατανάς είναι μια σταγονίτσα που έφτασε μέχρι εδώ. Εγώ είμαι μια άλλη σταγονίτσα που πήγε από το πλάι και ήρθε μπροστά από το σατανά, κάτω από το σατανά, και χρωματίστηκα από το δικό του φως, από αυτό που είχε μαζέψει. Όχι από το δικό του φως, από το χρώμα που είχε μαζέψει. Επομένως έγινα και εγώ κόκκινος, ή τα άλλα χρώματα που είναι. Δεν ξέρω, δεν το έχω σκεφτεί πολύ αυτό. Αλλά τέλος πάντων είμαστε διδυμάκια, είμαστε αδερφάκια. Και το θέμα είναι ότι εμείς δεν είμαστε ακόμα έχουμε δεϊσμό μέσα μας, αλλά αγγίζουμε ολότητα, ας πούμε, ή καταγόμαστε από αυτή. Επομένως έχουμε το δυναμικό να χτίσουμε, να συγκρατήσουμε δεϊσμό καλύτερα, να συγκρατήσουμε δεϊσμό και να χτίσουμε μια καινούργια ολότητα παράδεισο που θα την κατοικούν αρχές. Κάθε δεϊσμός πρέπει να έχει την αρχή της, ώστε να συγκρατείται, γιατί το όλο θέμα του δεϊσμού είναι το να συγκρατείται από μια ισχυρή αρχή. Και ρώτησα τους αγγέλους της άλλης ύπαρξης και μου είπαν εμείς, βασικά τους ρώτησα τι κάνατε με το δεϊσμό και μου είπαν τον εξαλείψαμε. Και πρέπει να σου δείξω το σύμβολό μου, ένα από τα σύμβολα που έχω, το οποίο δεν εκπληρώθηκε γιατί δεν έγινα Θεός. Είναι ένα συμβολάκι με μια διαγώνια χρυσή προς τα πάνω με 5 στελέχη δεξιά και αριστερά. Βασικά το στέλεχος και τα μέλη, δεν θυμάμαι πως πάει. Είναι το κεντρικό και 5 κλαδάκια από τη μία και 5 από την άλλη. Ένα χρυσό τέτοιο. Απ' την άλλη, άλλο ένα τέτοιο, αλλά είναι μισό κόκκινο, μισό άσπρο. Το χρυσό σημαίνει ότι είμαι πατέρας εκτός και το άσπρο κόκκινο σημαίνει ότι υπερβαίνω το καλό και το κακό, αυτό είναι το άσπρο, αλλά αγκαλιάζω το μίσος μου, αυτό είναι το κόκκινο, και είμαι παιδί εντός. Και στο κάτω μέρος, στη μέση, αυτό το σύμβολο έχει ένα κύκλο και θα πω περισσότερα για τον κύκλο, και στο κάτω μέρος έχει μια γείωση
πενταεπίπεδη, όπως και 5 είναι και τα κλαδάκια από τα άλλα στελέχη. Το θέμα λοιπόν είναι αυτός ο κύκλος πρέπει να είναι η νέα ολότητα. Και στην αρχή τον είχα κάνει κενό γιατί ήταν πολύ νωρίς ακόμα, δεν είχα εξερευνήσει, δεν είχα ανακαλύψει ακόμα πράγματα. Αλλά τώρα ξέρω περισσότερα, γνωρίζω περισσότερα. Και μέχρι πριν από λίγες μέρες, είχα στο μυαλό μου ότι αυτός ο κύκλος μέσα θα έπρεπε να έχει κουτάκια, κενό και μέταλλο. Επομένως κάθε μέταλλο θα συνορεύει με ένα κενό κουτάκι και αυτό θα φτιάχνει ένα δίκτυο. Και έτσι έχουμε ένα δίκτυο σαν sieve. Δεν θυμάμαι την ελληνική λέξη, σαν αυτό που ρίχνει στην ζάχαρη άχνη. Αυτό σημαίνει ότι το μέταλλο, το οποίο θα είναι χρυσό, συμβάλλει 1 προς 1 στο δεισμό. Δηλαδή, σε κάθε δειστικό κομμάτι που υπάρχει κάποιο κομμάτι της ολότητας το οποίο συμβάλλει θετικά 1 προς 1. Και οι άγγελοι αυτό μου είπαν ότι το έχουν εξαλείψει το δεισμό τους και στη δική τους ύπαρξη υπάρχει μόνο συμπαγές μέταλλο, χρυσό, γιατί έχουν εξαλείψει το δεισμό. Και τις 2-3 τελευταίες μέρες τώρα το συζήτησα λίγο και με τα Elohim και μου είπαν ότι αυτό θέλουν να κάνουμε και εδώ και το ίδιο θέλει και ο Σατανάς. Επομένως το ίδιο θα επιλέξω και εγώ ή έχω επιλέξει ήδη. Θα επιλέξω και εγώ γιατί ακόμα είναι υπό επεξεργασία. Έτσι ο δεισμός εξαλείφεται και οι άγγελοι μου είπαν ότι τιμούν το δεισμό τους. Αυτό σημαίνει ότι το δεισμό που ρέει μέσα τους τον χρησιμοποιούν για να φτιάξουν τέχνη ή στην έκφανση που εγώ έχω αντιληφθεί, δεν ξέρω αν υπάρχει άλλος τρόπος. Και αυτή την τέχνη, όπως μπορεί να είναι ένα μουσικό κομμάτι, ένα από αυτά που σου έχω στείλει, όπως το έχω αναφέρει και στο βιντεάκι μου, και έχω να σου δώσω μουσική περίεργη, δειστική, μέχρι να ανέβει σε ισχύ. Αυτό το δεισμό το χρησιμοποιούν για να εξασκήσουν την ισχύ τους και να ανέβουν σε ισχύ. Βιλτσάρτα, ας πούμε, είναι full δειστική μουσική. Δειστική μουσική σημαίνει ότι υπάρχει μια αντίφαση μέσα, η οποία κρύβει διαφορετικά συναισθήματα και ανάλογα το πώς θα το ακούσεις, μπορεί να βγει αυτή η αντίφαση. Δηλαδή, από τη μία μπορεί να είναι αδυναμία και το να κλαις τη μοίρα σου, και από την άλλη μπορεί να είναι θάρρος και δυναμισμός για μάχη, ας πούμε, το οποίο έχω βιώσει εγώ. Γι' αυτό μιλάω από εκπείρας, από εμπειρία. Αυτό γίνεται λίγο της πουτάνα στη ζωή μου. Αλλά ωραία είναι. Τουλάχιστον δεν βιώνω το κενό. Αλλά απ' την άλλη γίνεται πόλεμος, δεν ξέρω. Δεν ξέρω τι άλλο να σου πω, σε περίπου 1 μήνα θα έχω το βιβλίο μου και θα σας στείλω όλο μαζί και αυτό το βίντεο. Μουσική του Saldir είναι η Olympus Lenticural, το Artificial Apex. Είναι το Obscurial που φώτισε, αν δεις το εξώφυλλο θα το καταλάβεις. Αν θες να ακούσεις θα σου στείλω κι εγώ. Αυτά, δεν ξέρω τι άλλο να σου πω. Μ' αρέσουν τα καινούργια μου παπουτσάκια. Σε χαιρετώ, εύχομαι να είσαι καλά. Σ' αγαπώ.